παρέας και να μεταδώσει. Πώς ελέγχεται αυτό? Δεν ξέρω, εκτός από τη μάσκα και τις αποστάσεις, θα μας πει και ο κύριος Καραγιάννης. Καλημέρα σας, κύριε Καραγιάννη. Καλημέρα, κυρία Αγαπητού. Καλή εβδομάδα. Επίσης. Ο κόσμος δεν σταματά να στέλνει μηνύματα. Έχουμε πάρα πολλά πράγματα να συζητήσουμε. Δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Ας ξεκινήσουμε από την κατάσταση την οποία έχουμε αυτή τη στιγμή. Γιατί γίνεται έναν αλαλούμ με τα safe pass, με τις μάσκες, με τους ανεμβολίαστους, με τους εμβολιασμένους. Και είναι όλα ένας αχταρμάς. Και εμείς είμαστε από το έναν αρνητικό ρεκόρ στο άλλο. Δυστυχώς έχει ακόμα κόσμο ο οποίος θεωρεί ότι όλα αυτά που ακούει δεν είναι πραγματικά. Εξακολουθούν να πιστεύουν ότι ο ιός είναι ένα ψέμα, ότι τα εμβόλια θα καταστρέψουν τη ζωή τους και ότι όλα αυτά τους επιβάλλονται για να επικρατήσει μια δύναμη η οποία θέλει να κυριαρχήσει τον κόσμο. Δυστυχώς κάποιοι έχουν αυτές τις αντιλήψεις και είναι αυτές τις αντιλήψεις τις οποίες πρέπει να εξανεμήσουμε. Όσον αφορά την επιδημιολογική εικόνα, βλέπω τις τελευταίες μέρες μία σταθεροποίηση παρόλα τα ευρεία σκαμπανεβάσματα. Κειμενόμαστε από 850 πίτε μέχρι τα 993, που ήταν ο πιο ψηλός αριθμός που είχαμε μέχρι τώρα. Χθες κατεβήκαμε πάλι κάτω από τα 900. 843 αν δεν απατώμε. Ελπίζω ότι θα συνεχίσουμε με αυτήν την τάση. Μετά από 2-3 μέρες σταθεροποίησης θα αρχίσουμε να βλέπουμε πτώση, εάν συνεχίσουμε να πιστεύουμε ότι εφαρμόζοντας τα παρόντα μέτρα, έστω και αν κάποιοι τα θεωρούν ότι είναι απαγορευτικά, που δεν είναι, θα μπορούσαν να ήσαν πολύ χειρότερα. Ναι. Να αρχίσουμε να ρίχνουμε τον αριθμό των κρουσμάτων. Να ρίχνουμε τον αριθμό των κρουσμάτων. Όμως αυτό δεν γίνεται μόνο με το να επιδεικνύουμε ένα safe pass εκεί που πάμε, κύριε Καραγιάννη. Δηλαδή, αυτό που λέτε ότι θα μπορούσαν να είναι πολύ πιο αυστηρά τα μέτρα, δεν ξέρω αν γίνονται σκέψεις ή αν έχετε στο πρόγραμμά σας να καθίσετε και πάλι σε σύσκεψη, αν σας έχει ζητηθεί, για να δείτε αν υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Γιατί, συγγνώμη που το λέω, αλλά με το να επιδεικνύεις το safe pass, δεν μειώνεις τα κρούσματα. Ταπεινή μου γνώμη. Ναι, κοιτάξτε, κυκλοφόρησα και εγώ το Σαββατοκυριακό για πρώτη φορά εδώ και καιρό και πρέπει να πω ότι τουλάχιστον στην ελεύθερη επαρχία να μου χώσει το εκεί που πήγα εγώ, ο κόσμος ανοιχτά έδειχνε το ΠΑΣ. Κάποιοι φυσικά παραπονιόντουσαν, που αυτό είναι συνηθισμένο. Κύπροι είμαστε, πάντοτε έχουμε κάτι το διαφορετικό να πούμε, αλλά στο τέλος συμμορφωνόμαστε. Δεν είδα τίποτα που να ενοχλούσε και είδα ότι αρκετοί φορούσαν και τη μάσκα τους, παρόλο το ότι ήσαν σε εξωτερικούς χώρους και τα λεπά. Μια άλλη μεγάλη μερίδα όμως δεν φορούσαν τη μάσκα. Επομένως, εκεί είναι που υπάρχει μια έκπτωση μεγάλη και κυρίως από τους νεαρότερους, οι οποίοι συχνάζουν σε χώρους συγχρονισμού, ξεχνούν ότι εκεί είναι πιο εύκολη η μετάδοση του ιού και συγκεκριμένα του συγκεκριμένου στελέχους. Από την άλλη μεριά, βλέπουμε ευχαρίστηση ότι οι νέοι προσέρχονται πλέον για να εμβολιαστούν. Και αν συνεχιστεί αυτή η τάση, παρόλο το ότι άρχισε αργά, τουλάχιστον 2-2,5 μήνες αργά, ιδαλλιώς αν άρχιζε νωρίτερα αυτό το ενδιαφέρον, θα μπορούσαμε να αποφύγουμε αυτήν τη σοβαρή έξαρση τη δεδομένη στιγμή. Σαν επιστήμονας, κύριε Καραγιάννη, σας προβληματίζει το γεγονός ότι ενδεχομένως τώρα οι άνθρωποι να πηγαίνουν στα εμβολιαστικά κέντρα γιατί νιώθουν ότι έμεσα εκβιάζονται για να εμβολιαστούν, παρά το γεγονός ότι συνειδητοποιούν την έννοια του εμβολιασμού? Νομίζω είναι και τα δύο. Καταλαβαίνουν ότι για να περάσουν καλά πρέπει να το κάνουν, και από την άλλη μεριά νομίζω άρχισαν και συνειδητοποιούν και τη σημασία που έχει ο εμβολιασμός από το να αποτρέψει την νόσηση. Ακούγουν από συμμαθητές τους, φίλους τους κτλ., που κόλλησαν και πήραν τον ιό και στα σπίτια, ότι παρόλο το ότι και οι γονείς τους, οι οποίοι μπορεί να είναι να ανήκουν σε ευάλωτες ομάδες, κόλλησαν λόγω διότι δεν
πρόσεχαν στο σπίτι, δεν κρατούσαν τις αποστάσεις τους. Ευτυχώς, οι γονείς, επειδή είναι εμβολιασμένοι, δεν νοσούν βαριά. Και άκουσα προηγουμένως στο ρεπορτάζ σας, ναι, ένας εμβολιασμένος μπορεί να κολλήσει τον ιό, αλλά από μελέτες πλέον γνωρίζουμε ότι μεταφέρει το ίμιση φορτίον ενός που δεν έχει εμβολιαστεί και επομένως η πιθανότητα να μεταδώσει είναι πολύ πολύ μικρή. Και επειδή εδώ μιλούμε για λογαριθμικά scales, το μισό είναι ένας αρκετά σεβαστός αριθμός απώλειας οίκου φορτίου. Έτσι, να μην το ξεχνάμε αυτόν και να μην νομίζουμε ότι και οι εμβολιασμένοι κολλούν, επομένως γιατί να κάνω και εγώ το εμβόλιο. Τα εμβόλια είναι κατά 80-85% προστατευτικά. Μάλιστα. Τώρα, βεβαίως όταν εμβολιαστούμε δεν σημαίνει ότι τελείωσε και έπαψε να υπάρχει ο ιός. Γιατί υπάρχει τώρα και ένα άλλο θέμα το οποίο προκύπτει, που όλοι είναι εμβολιασμένοι και λένε εντάξει, τι να προσέχουμε αφού είμαστε όλοι εμβολιασμένοι, καλέ. Όχι, πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί και εδώ και είναι κάτι το οποίο τόνισα και στον πρόεδρο της Δημοκρατίας στη σύσκεψη στο Προεδρικό πριν 2 εβδομάδες τώρα, ότι ναι, μπορεί να φτάσουμε την εμβολιαστική κάλυψη που θέλουμε, αλλά επειδή αυτή τη στιγμή σαν χώρα δεν κάνουμε τεστ αντισωμάτων, δεν γνωρίζουμε πόσοι από τους εμβολιαστέντες έχουν αποκτήσει ανοσία. Γιατί επίσης, δεν κάνουμε τεστ αντισωμάτων, κύριε Καραγιάννη? Το Ισραήλ το έχει κάνει και πήρε χθες την απόφαση ότι χρειάζεται μία τρίτη ενισχυτική δόση. Είναι κάτι το οποίο τόνισα επίσης, ότι πρέπει να αρχίσουμε να σκεφτόμαστε για μια τρίτη δόση. Και επίσης το τεστ των αντισωμάτων θα μας δώσει και μια αντίληψη των επιπέδων των αντισωμάτων. Από πολλαπλές μελέτες πλέον φαίνεται ότι τα όσο πιο υψηλά επίπεδα αντισωμάτων έχει κάποιος, τόσο πιο εύκολα μπορεί να αντεπεξέλθει εάν ξανασυναντήσει τον ιό. Δηλαδή, υψηλά επίπεδα αντισωμάτων είναι πιο προστατευτικά, έστω και κατά του Δέλτα στελέχους. Πάντως, ο Φάουτσι λέει ότι αυτή τη στιγμή δεν χρειάζεται τρίτη δόση. Ο Φάουτσι ας το λέει. Όχι, αλλά το τεστ... Υπάρχουν και διαφορές μεταξύ των επιστημόνων, αλλά ο Φάουτσι το λέει διότι ακόμα ο Δέλτα δεν επήγε στην Αμερική, στην έκταση που είναι στον ευρωπαϊκό χώρο. Όταν πάει εκεί και δουν ότι πράγματι υπάρχει μια επιπλέον έκπτωση στην προστατευτικότητα των εμβολίων, τότε θα κάνουν και αυτοί δεύτερες σκέψεις. Πάντως αυτό με το τεστ αντισωμάτων το έχει κάνει το Ισραήλ. Είναι κάτι το οποίο θα μας δείξει ουσιαστικά και από την εμβολιαστική κάλυψη που έχουμε αυτή τη στιγμή, γιατί εντάξει, δεν είμαστε και στα καλύτερα επίπεδα, προχωράμε. Έτσι, δεν είναι ότι πετύχαμε τους στόχους που θέσαμε, ότι μέχρι τον Ιούλιο θα έχουμε 80% κάλυψη του πληθυσμού και με τις 2 δόσεις κτλ. Δεν έγινε αυτό, για να τα λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Δεν πηγαίνουμε άσχημα όμως. Κοντεύουμε το 67% με την πρώτη δόση και από ό,τι αντιλαμβάνομαι, η ζήτηση αυτές τις επόμενες 2 εβδομάδες είναι αρκετά ψηλή. Ναι, το προσέχουμε αυτό, το σημειώνουμε ότι άρχισαν. Από την άλλη μεριά όμως είναι η πρώτη δόση, η οποία είναι μόνο κατά 30-40% προστατευτική 15 μέρες μετά που θα την πάρει κάποιος. Επομένως, αν δεν ολοκληρωθεί ο εμβολιασμός και με τη δεύτερη δόση, τότε καταλαβαίνετε ότι πηγαίνουμε λίγο παραπέρα όσον αφορά τα επίπεδα που θέλουμε να έχουμε εμβολιαστική κάλυψη. Κύριε Καραγιάννη, θα σας ρωτήσω κάτι. Τώρα, πότε είναι καλύτερα να κάνουμε το τεστ αντισωμάτων? Δηλαδή, κάποιος, για παράδειγμα, που πέρασε κορονοϊό, τελειώνουν οι 14 μέρες της καραντίνας του ή τέλος πάντων. Πότε πρέπει να κάνει το τεστ αντισωμάτων για να του δείξει όντως αν έχει αντισώματα αναπτύξει ή όχι? 15 μέρες αργότερα θα δείξει ο οργανισμός αν έχει κάνει αντισώματα και φαίνεται ότι τουλάχιστον τους πρώτους 3-6 μήνες αυτά τα επίπεδα αντισωμάτων διατηρούνται και από εκεί και πέρα φθήνουν λίγο σε κάποια άτομα περισσότερο από άλλα, κυρίως σε άτομα που νόσησαν ηπιότερα ή ήσαν ασυμπτωματικοί. Εκείνα τα άτομα μπορεί να έχουν αντισώματα και μπορεί να μην έχουν.
Μάλιστα. Τώρα, για τους εμβολιασμένους, δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος έκανε το εμβόλιο, μπορεί να πάει να κάνει από μόνος του ένα τεστ αντισωμάτων για να διαπιστώσει αν έχει αναπτύξει αντισώματα και πόσο καιρό μετά? Mm-hmm. Πολλοί κάνουν αυτόν το τεστ από μόνοι τους, διότι μου στέλνουν μάλιστα και τα αποτελέσματά τους. Κάνετε δικιά σας έρευνα και μελέτη με βάση τα μηνύματα, νομίζω, κύριε Καραγιάννη. Κάνουν αυτά τα τεστ με αντιδραστήρια από διάφορες εταιρείες. Επομένως, δεν υπάρχει κάτι τίτο συγκρίσιμο μεταξύ αυτών των διαφόρων τεστ. Δεν έχει γίνει και, όπως είπα και στο παρελθόν, δεν υπάρχει και έναν στάνταρτ από τον BOE που να λέει ότι αυτόν το επίπεδο αντισωμάτων και πάνω είναι προστατευτικό και από εκεί και κάτω όχι. Και από ό,τι αντιλαμβάνομαι, υπάρχει και τεστ το οποίο ανοιχνεύει τι μέρος των αντισωμάτων πλέον είναι εξουδετερωτικά αντισώματα. Αυτά είναι τα βασικά αντισώματα που χρειάζεται ο οργανισμός για να αποτρέψει μόλυνση των κυττάρων. Μάλιστα. Λοιπόν, μου λέει τηλεθεάτρια ότι δεν δέχονται το τεστ αντισωμάτων. Όντως, Δεν το δέχεται κανείς, διότι δεν υπάρχει αυτό το standardization το οποίο απαιτείται για να είναι συγκρίσιμα τα αποτελέσματα. Άρα, ουσιαστικά, επειδή τώρα με ρωτάει και άλλη τηλεθεάτρια, μπορούμε κάπου να πάμε να κάνουμε το τεστ αντισωμάτων? Καταρχάς, να επαναλάβουμε ότι δεν γίνεται αποδεκτό, ενώ δεν μπορεί να είναι αποδεικτικό στοιχείο. Έτσι. Ακριβώς. Αλλά πού γίνεται το τεστ αντισωμάτων? Σε ιδιωτικά εργαστήρια αυτή τη στιγμή προσφέρεται. Σε χημεία, και στο Ινστιτούτο Νευρολογίας και στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, σαν μέρος έρευνας που κάνουν τα δύο αυτά ιδρύματα. Μάλιστα. Πάντως, ανοίξαμε την κουβέντα εμείς του τεστ αντισωμάτων, κύριε Καραγιάννη μου. Δεν ξέρω αν θα μας ακούσει κανένας και να ακούσει και την πρότασή σας, γιατί νομίζω σε κάποια φάση θα πρέπει να δούμε. Και τι έβγαλε ο εμβολιασμός τουλάχιστον για τους Κύπριους? Πρέπει να έχουμε κάποια αποτελέσματα. Φυσικά, διότι μας δίδει μια ψευδή αίσθηση ασφάλειας τρόπον την, ότι μπορεί να φτάσαμε το 65 που λέγαμε προηγουμένως ή να φτάσουμε το 80 στο οποίο προσβλέπουμε τώρα, αλλά στην πραγματικότητα αντί 80 να έχουμε 68 και αντί 65 να έχουμε γύρω στο 50-52. Επομένως, πάλι ένας στους δυο τροποντινά είναι ευάλωτος στη μόλυνση. Μάλιστα. Και αν κρίνω και από το ύφος σας, επειδή άρχισα να σας μαθαίνω και να σας διαβάζω, νομίζω είναι το επόμενο βήμα που θα πρέπει να γίνει αυτό. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Πολύ καλή εβδομάδα, κύριε Καραγιάννη μου. Γεια σας. Καλημέρα. Yeah.